Γεια σας, είμαστε από το ΕΠΑΛ Πάρου Β ηλεκτρολόγοι, ονομαζόμενοι ηλεκτροντούρεξ. Σήμερα θα σας δείξουμε τη σύνδεση ενός λαμπτήρα φθορισμού και σας έχουμε ένα σχέδιο που σας δείχνει ακριβώς τη σύνδεσή του. Θα χρησιμοποιήσουμε μία λάμπα φθορισμού, ένα στάρτερ ή αλλιώς εκκινητής, ένα μπάλαστ ή αλλιώς ποινίο. Το στάρτερ πρέπει να το τοποθετήσετε παράλληλα στα δύο άκρα του λαμπτήρα φθορισμού, ενώ το ποινίο το τοποθετούμε σε σειρά, με τη φάση τροφοδοσίας. Στη συνέχεια θα συναρμολογήσουμε το κύκλωμα. Δείτε το. Το κύκλωμά μας είναι έτοιμο. Ας δούμε αν δουλεύει. Πατάμε το διακόπτη. Η λάμπα φθορισμού ανάβει. Ας το ξαναδούμε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας από εμάς. Τα λέμε στο επόμενο μας βιντεάκι. Like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο.